Καλημέρα, καλημέρα, καλησπέρα, όποτε βλέπετε αυτό το βίντεο είναι για σας. Κάντε εγγραφή στο κανάλι, πατήστε το κουδουνάκι για όλες τις ειδοποιήσεις και ακολουθήστε με στο Instagram τα Romania κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή μέρας. Στο Facebook τα Romania Destiny, στη σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα live παρέα, 2 ώρα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω των 18 για να το δεις. Πάμε να δούμε για σήμερα ποια ιστορία βγαίνει, τι θα δούμε, τι έχουμε να περιμένουμε, τι θα γίνει στη ζωή μας. Για να δούμε ποια ιστορία θα βγει σήμερα. Ο ερημίτης, είστε σε μια κατάσταση που κάνετε ενδοσκόπηση, προσπαθείτε να βρείτε τους εχθρούς σας. Βασικά εδώ δείχνει και κάποια στοιχεία του δικού σας εαυτού, ότι είναι καμιά φορά και ο εαυτός σας γίνεται εχθρός σας, η σκέψη σας, και πρέπει να ανακαλύψετε τελικά τι είναι όλο αυτό που θέλετε πραγματικά στη ζωή σας και τι όχι. Στην ουσία μπήκατε σε αυτή την κατάσταση ακριβώς για αυτόν τον λόγο, για να κάνετε την ανακάλυψη, την εσωτερική ανακάλυψη, να βρείτε το δρόμο σας που λένε. Οι εχθροί πάντα θα εμφανίζονται μπροστά σου, αλλά όταν μπει σε αυτή τη διαδικασία θα τους αναγνωρίζεις πιο εύκολα και έχεις μια διαδρομή να κάνεις που για κάποιους ίσως κρατάει και χρόνια. Το θέμα είναι λοιπόν με την κάρτα του ερημίτη ότι μας δίνει λίγο χρόνο, ότι ναι μπράβο, ξεκουράζεσαι για το παρελθόν, σου δίνει χρόνο ότι ήρθε η στιγμή να βγεις από την κατάσταση αυτή. Έχεις μέχρι τις 22 Σεπτέμβρη, μας δίνει αυτόν τον χρόνο, ότι είσαι σε μία αναζήτηση που φτάνει στο τέλος. Έχεις κάποια διλήμματα για το αν σε αγαπάει ο άνθρωπος που σκέφτεσαι και όλα αυτά. Ξεκούρασε το μυαλό σου, γιατί εδώ πληρώθηκε ένα κάρμα με τα 4 ξύφη. Λίγο το μυαλό σου μπερδεύεται, γίνονται συνέχεια σκέψεις, απίστευτες σκέψεις. Και εδώ ίσως μπερδεύεσαι για να πάρεις αυτή την απόφαση, μια απόφαση τέλος πάντων, μ' αγαπάει, να περιμένω, να μην περιμένω, θα μου πεις πώς θα πάρω εγώ απόφαση αν δεν ξέρω. Πρώτα το πιστεύω εγώ και μετά γίνεται. Αυτό πρέπει να ξεμπερδέψεις το μυαλό σου, το έχεις τρελάνει. Ο άνθρωπος αυτός μας δείχνει ότι έχει συναισθήματα για σένα, είτε είσαι αγόρι που ακούς είτε κορίτσι, γιατί το άνοιγμα είναι γενικό, έχει συναισθήματα από ό,τι βλέπουμε, υπότις νερού, έχει κάνει αυτό στην ενδοσκόπηση του ή αυτή την έχει κάνει. Βρίσκεστε, αυτές οι δύο κάρτες μιλούν για ενδοσκόπηση, να σου δώσω να καταλάβεις. Εδώ λοιπόν στο παρελθόν μας λέει ότι αυτό το άτομο ήταν άστατο, ερωτευόταν χωρίς να ξέρει για ποιο λόγο. Δεν μιλάω για σένα βέβαια, μιλάω γενικά. Είχε μία ενέργεια ότι ήθελε να ζήσει πράγματα, ξέρεις όλα αυτά. Και τώρα πια ανακαλύπτει ότι δεν υπάρχει ισορροπία σε όλο αυτό και χρειάζεται να πάρει μια απόφαση και αυτό το άτομο, γιατί όταν σκέφτεται εσένα είσαι το μοναδικό άτομο στη ζωή τούτης που η καρδιά του φτερουγίζει, δηλαδή που νιώθει το αληθινό συναίσθημα. Μάλιστα, πάρα πολύ ωραία. Άρα βρισκόμαστε σε μια φάση που πρέπει να είμαστε ήρεμοι, ξεκουραστοί, να ξεκουράσουμε το μυαλό μας, να κάνουμε ένα είδος κάθαρσης του εαυτού μας, δηλαδή να τα βάλουμε κάτω όμως με τον εαυτό μας, δηλαδή να κάνουμε οραματισμό, διαλογισμό, προσευχή, όπως εσύ θέλεις να το κάνεις αυτό, για να βγεις από τα διλήμματα. Εντάξει, λοιπόν, για πάμε να δούμε. Δηλαδή στην ουσία είναι θέμα απόφασης δική σου και όχι κάποιου άλλου. Στην ουσία. Λοιπόν, βασιλιάς Ράβων, μάλιστα. Κοίταξε, αυτή τη στιγμή θέλει αυτός ο άνθρωπος να εμφανιστεί μπροστά σου. Θέλει να βγει στο προσκήνιο, θέλει να κάνει μία εμφάνιση. Προσέχει, κάτι θέλει να προσέξει εδώ. Θέλει να επικοινωνήσει μαζί σου, αλλά θέλει να σου πει αυτά που θέλει με το δικό του τρόπο ή το δικό της και εσύ να δεις αν θα ακολουθήσεις το όραμα του ανθρώπου αυτού, εντάξει. Άρα θα το ψάχνει λίγο τον τρόπο για να είναι πιο ξεκάθαρο αυτή τη φορά. Ίσως νιώθει ότι στο παρελθόν δεν ήταν τόσο ξεκάθαρος απέναντί σου. Ναι, δεν ήταν πραγματικά, γιατί με τα 7 κύπελα δεν ήξερε τι ήθελε, εντάξει, γιατί λέει εδώ ότι προσπαθούσε να κάνει επιλογή, υπερανάλυε, καθυστερούσε,
είχε τάση φυγής, πολλά τέτοια άσχημα πράγματα στο μυαλό αυτού του ανθρώπου. Δηλαδή, από τη μια ήξερε ότι θέλει να είναι μαζί σου και από την άλλη έκανε άσχημες σκέψεις για την αγάπη, ότι δεν θέλω να εγκλωβιστώ, θέλω να είμαι μόνος, μόνη, θέλω να ζήσω και άλλα πράγματα. Μπερδευόταν δηλαδή η σκέψη. Και έτσι είχατε φτάσει σε ένα σημείο να μην καταλαβαίνεστε ούτε ο ένας ούτε ο άλλος, γιατί δεν μιλούσατε προφανώς εδώ από ό,τι δείχνει, και πηγαίνετε ένα ταξίδι μόνοι σας, ο ένας από εδώ, ο άλλος από εκεί, και οι σκέψεις σας είχαν χαθεί, δεν σκεφτόσασταν το ίδιο πράγμα. Οπότε είχατε φτάσει σε ένα σημείο ανίας, κατάθλιψης, και ίσως μαλώνατε κιόλας κάποιοι, γιατί δείχνει ότι προσπαθούσατε να βρείτε ηρεμία και δεν τη βρίσκατε. Άρα κάνατε αντίδραση, γιατί ίσως δεν ξέρετε τα συναισθήματα ο ένας του άλλου, οπότε αντιδρούσατε σε ό,τι και αν γινόταν, σε άσχετα πράγματα. Η διαίσθησή σας λοιπόν αυτό το χρονικό διάστημα θα είναι αυξημένη πάρα πολύ. Είναι μια εποχή τέτοια, γιατί είπαμε είναι εποχή επανασυνδέσεων ακόμα, πολύ έντονης ενέργειας τέτοιας. Ξεκίνησε ειδικά η διαίσθησή σας να δουλεύει πολύ πιο έντονα στη νέα σελήνη που είχαμε, πότε είχαμε 4 του μηνός νομίζω, ή 5. Το θέμα είναι ότι από εκεί και πέρα σαν να βλέπετε όνειρα, σαν να ασχολείστε περισσότερο, πιο εντατικά με την αστρολογία, τη χαρτομαντία και όλα αυτά, ή έχετε κάνει κάποια επικοινωνία για να μιλήσετε με ένα τέτοιο άτομο το οποίο να σας δώσει μια συμβουλή, γιατί η διαίσθησή σας δουλεύει πολύ αυξημένα, οπότε θέλετε απαντήσεις σε όλο αυτό. Η Μεγάλη Έρεια μας λέει ότι, πώς το λένε, μας λέει ότι έρχεται, διαλογήσου, σκέψου αυτό που σου είπα και εγώ λίγο πριν, λέει να ανακαλύψεις την αλήθεια σου, να ανακαλύψεις αυτό που είπαμε, ότι ναι, παίρνω την απόφαση ότι πραγματικά αυτός ο άνθρωπος είναι για μένα ή όχι, και εμπιστεύσου αυτήν την σκέψη, δείξε εμπιστοσύνη στην ίδια σου τη σκέψη, και τότε λέει θα γίνουν τα πράγματα, θα αρχίσουν να γίνονται γρήγορα. Έχουμε 8ο μήνα ούτως ή άλλως, 8 ράβδι. Αν το κάνεις σωστά όλο αυτό και όχι με νεύρα ή με εγωισμούς, δείχνει κίνηση, δείχνει επικοινωνίες, δείχνει άγχος από τις επικοινωνίες, απρόσμενες επικοινωνίες επίσης και πρόσμενα γεγονότα που θα φέρουν γρήγορες αλλαγές και εξελίξεις. Υπάρχει λοιπόν αυτή τη στιγμή η δυνατότητα να αλλάξεις τα πράγματα. Τώρα εδώ πέρα βγάζει και λίγο και τα επαγγελματικά σου, δηλαδή ότι και εκεί ίσως έχεις κάποιες απρόβλεπτες εξελίξεις με καλή χρειά. Για να δούμε παρακάτω. Βασίλισσα νερού, βασιλιάς φωτιάς. Αυτοί οι δύο τύποι έχουν καρμικότητα μεταξύ τους. Σε όποιο ζώδιο και να ανήκετε, δεν έχει σημασία. Βγαίνει όμως αυτή η ενέργεια, δηλαδή μία γυναίκα που υπομένει, περιμένει, θυσιάζεται, και ένας άντρας που κρατάει εγωισμό γιατί ήταν λίγο ανώριμος και δεν ήξερε τι ήθελε. Βασικά, στο είπα, ήθελε ελευθερία και ήθελε να πετύχει κάποια πράγματα στη ζωή του. Βασιλιάς πεντάκτηνων. Συγγνώμη. Άρα, τι βλέπει αυτή η γυναίκα τώρα μπροστά της? Ότι θέλει να έρθει αυτός ο άνθρωπος με σταθερότητα, αν πάρει την απόφαση, να ακούσει τη διαίσθησή της, έτσι. Θέλει να έρθει ένας εδώ κύριος, ο οποίος να γίνεται ένα ζευγάρι που να φέρει στη βασίλισσα που ψάχνει τη σταθερότητα στη ζωή της, μια ζωή αυτό ψάχνει, οπότε αυτός ο βασιλιάς θα είναι αυτός που θα τη φέρει αυτή τη σταθερότητα, και θα μας λέει εδώ ότι αυτός είναι αποφασισμένος να της δώσει αυτή την ενέργεια, και μάλιστα πάρα πολύ αυξημένη. Πάρα πολύ αυξημένη λοιπόν, και να κάνουν μαζί ένα τέλειο ζευγάρι που θα υποστηρίζει πάρα πολύ ο ένας τον άλλο, κάτι που δεν κάνατε στο παρελθόν. Άρα λοιπόν πρέπει να φύγει αυτή η βασίλισσα από την ανασφάλειά της, να αρχίσει να πιστεύει τον εαυτό της, τη σκέψη της, βασίλισσα Ξυφών, η σκέψη, να δει πόσο λαμπερή είναι, γιατί δεν αγαπάει και τον εαυτό της αυτή εδώ, πρέπει να κοιτάξει την ομορφιά της, να κάνεις κάποια πράγματα για σένα, τα κορίτσια ιδιαίτερα. Να κάνεις μια αλλαγή, βρε αδερφέ, που είναι οτιδήποτε εσύ θέλεις για να σε κάνει να νιώσεις πιο καλά για σένα, και ακριβώς αυτό με τα 8 πεντάκτηνα να πας κάπου να σε αναλάβουν, να σου αλλάξουν κάποια πράγματα, ας πούμε τα μαλλιά σου, τα ρούχα σου, ξέρω εγώ.
Τώρα, όλο αυτό για σένα, όλο αυτό που συμβαίνει είναι πολύ απαιτητικό, που σημαίνει ότι για πολύ καιρό είχες μαραζώσει, καταλαβες, γι' αυτό σου λέει ότι τώρα λίγο πρέπει να δεις τον εαυτό σου, γιατί η Βασίλισσα των Ξυφών είναι μια γυναίκα η οποία είναι λαμπερή, πιστεύει πάρα πολύ στον εαυτό της, έχει αυτοπεποίθηση τρομερή, γιατί όταν αυτή η Βασίλισσα δεν έχει αυτοπεποίθηση, είναι ό,τι χειρότερο υπάρχει, κλείνεται στον εαυτό της και δεν βρίσκει, φαντάσου μια γυναίκα να είναι σε μια φυλακή και να μην μπορεί να βρει λύσεις με τίποτα. Άρα πρέπει να πάρεις την καλή της ενέργεια, δηλαδή ότι αγαπάει τον εαυτό της, κοιτάζει τα επαγγελματικά της, γι' αυτό βγήκαν και τα επαγγελματικά σου εδώ, επικεντρώνεσαι σε άλλα πράγματα, σε σένα και στη δουλειά σου και όχι σε αυτό που φοβάσαι θα γίνει, δεν θα γίνει και όλα αυτά. Με το κρεμασμένο, ακριβώς η Βασίλισσα του νερού και ο κρεμασμένος πάνε πακέτο, δηλαδή μια ζωή θυσία. Τα τελευταία 15-16 χρόνια ειδικά, πάρα πολύ μεγάλη θυσία έχεις κάνει στη ζωή σου, στο να προσπαθείς να καλύψεις τις ανάγκες των άλλων και όχι τις δικές σου. Παραμέλησες λοιπόν τον εαυτό σου και γιατί αγαπάς πάρα πολύ τους γύρω σου, την οικογένειά σου, θα μου πεις είναι λάθος, αυτό όχι λάθος δεν είναι, να παραμελούμε τον εαυτό μας είναι λάθος. Έτσι λοιπόν εδώ κάποιος πουλήθηκε για κάποια αργύρια, δηλαδή παίχτηκαν και κάτι οικονομικά εδώ, ίσως και με σχέση με το εξωτερικό. Τέλος πάντων, ο κρεμασμένος είναι μια κάρτα που προσπαθεί κάποιος να βρει ισορροπία και δεν μπορεί να τη βρει. Γιατί δεν ξέρει τι σκέφτεται ο άλλος. Και όταν μια βασίλισσα νερού δεν ξέρει τι σκέφτεται ο άλλος, εκεί είναι που πραγματικά χάνει όλο της τον κόσμο. Επίσης μας μιλάει και για διαφορετικές φυλές εδώ, δηλαδή ότι μπορεί ο άνθρωπος που σε ενδιαφέρει να είναι διαφορετική φυλή από σένα ή να έχει κάποια σχέση με το εξωτερικό. Γενικά δείχνει ότι είσαι ένας άνθρωπος που συμβιβάζεσαι με λίγα πράγματα μέχρι τώρα και αυτό το λίγο δεν το θέλει το σύμπαν για σένα, γι' αυτό και σου έβαλε όλη αυτή τη διαδικασία για να αλλάξεις τη ζωή σου στο τέλος. Περιμένεις μια δικαίωση και η δικαίωση έρχεται γιατί όλο αυτό λέει θα σε κάνει να κάνεις το εξής, ότι εσύ έβαλες τον εαυτό σου σε μια παγίδευση, γιατί δεν μπορούσες να κάνεις επιλογές, δεν έβλεπες πουθενά την επιτυχία, την ευτυχία και κάποια κορίτσια ίσως είχατε και κάποιον εθισμό εσείς εδώ. Εθισμός για να κάνεις τον άλλον καλά και σε σημείο τέτοιο, δηλαδή να βοηθάω, είναι και αυτό ένα είδος εθισμού για να εκμεεύεις την αγάπη κάποιον να προσπαθείς να βοηθάς συνέχεια, για να βλέπεις κάποιους ανθρώπους να χαίρονται. Το έφτασε σε τέτοιο σημείο, εθιστικό για σένα. Η αυτοκράτηρα λοιπόν βγαίνει και λέει το εξής, της βάζει τις δύο βασίλισσες μαζί και λέει αποφάσισε τώρα να οραματιστείς, να κάνεις όνειρα, να βάλεις στόχους στη ζωή σου. Σου λέει να εστιάσεις στο πώς να αναλάβεις δράση για σένα, να κάνεις πράγματα, να δημιουργήσεις, να νιώσεις μέσα από την δημιουργία μία επιτυχία. Όταν θα νιώσεις έστω και την παραμικρή επιτυχία, μετά αμέσως αυτό είναι, ξέρεις, συνεχόμενο. Μετά πας για κάτι άλλο, μέχρι στο τέλος να πετύχεις όλα τα όνειρά σου. Η αυτοκράτηρα αυτό λέει και τα 10 ξύφη λέει ότι ό,τι ήταν κακό στη ζωή σου τέλειωσε. Που σημαίνει τώρα με τα 6 ξύφη ότι βρίσκεσαι σε μια καινούργια διαδρομή, αλλάζοντας την ιστορία. Φεύγοντας από πάνω τα ξύφη, βλέπεις έχουν μια ανωδική ενέργεια τα ξύφη να φύγουν από πάνω σου για να τελειώσει όλος αυτός ο πόνος και σου δίνεται ευκαιρία για την ευτυχία, για να φύγει όλο αυτό το βάρος από τους ώμους σου και να τελειώσει το εθιστικό κομμάτι του εαυτού σου, αλλά προς την καταστροφή, έχεις κάτι αυτοκαταστροφικό. Έτσι λοιπόν σταμάτα λέει τη μελοδραματική αντίδραση σε ό,τι και αν γίνεται και πάρε, είπαμε, την κατάσταση στα χέρια σου με τον άσο των ξυφών. Επικοινωνίες λοιπόν και γένα ιδέες. Αυτοκράτηρα, άσος ξυφών, ίδια ενέργεια, γένα ιδέες. Κάποια πράγματα θα χρειαστούν βελτίωση σε σένα επάνω και όμως με το μοναδικό τρόπο που μπορείς να το αλλάξεις αυτό είναι η πίστη σου ότι μπορείς. Άρα πρέπει να ξεκαθαρίσεις. Το μυστικό είναι η απόφαση, το ξεκαθάρισμα μέσα στο μυαλό σου. Και με τον πύργο ακριβώς αυτό, άλλαξαν όλα στη ζωή σου ξαφνικά.
προδοσίες απίστευτες, γιατί είπαμε ότι έπρεπε να πάρεις το μάθημά σου. Ο πύργος τέλειωσε και μέσα από αυτόν τον πύργο μεταμορφώνεσαι, γιατί όλο ήταν, είπαμε, μια πολύ σημαντική εμπειρία για σένα, γιατί σου επέβαλε το σύμπαν να γίνουν αλλαγές στη ζωή σου. Σου επέβαλε λοιπόν το σύμπαν να πάρεις τα μαθήματά σου, να αλλάξεις όλα τα πράγματα στη ζωή σου και μίλαμε για μία επανασύνδεση εδώ, όπως σου έλεγα και λίγο πριν, και εδώ θα σου πω για ακόμη μία φορά να ακούσεις τη διαίσθησή σου, έτσι. Επανασύνδεση με επικοινωνίες, η οποία θα έχει την έννοια του ξεκαθαρίσματος, πρέπει να τα βάλετε κάτω. Θυμάσαι, σου είπα στην αρχή ότι δεν συζητούσατε στο τέλος αυτής της σχέσης εσείς οι δύο και ήρθε η ώρα να τα πείτε λίγο, αλλά όχι με το σου δείχνω το δάχτυλο, θέλω αυτό, αυτό και αυτό, να πείτε τα θέλω σας, αλλά με έναν τρόπο, κάτσε τώρα θα το βρω και θα σου το πω, με έναν τρόπο τέλος πάντων που να καταλάβει ο άλλος. Να μην φοβάσαι να πεις αυτό που νιώθεις. Είναι σαν να φοβόσουν να πεις αυτό που νιώθεις γιατί φοβόσουν ότι δεν θα πάρεις την απάντηση που θέλεις. Ή να εκμεύες καταστάσεις, δηλαδή επειδή δεν είχατε σωστή επικοινωνία, να έκανες κάποιες μελοδραματικές αντιδράσεις για να δεις πόσο σε αγαπά, πόσο σε σκέφτεται, πόσο θα παλέψει για σένα αυτό το άτομο. Και εκεί να το χάσεις λίγο το παιχνίδι. Γιατί τα κάνει αυτά η Βασίλισσα Νερού, καταλαβες. Οπότε εδώ πέρα ήθελες με πλάγιο τρόπο να δεις τι γίνεται και μπορεί να τα έφτασες και να τα όθησες τα πράγματα στα άκρα, γιατί δεν καταλάβαινες στην ουσία αυτό το άτομο. Δηλαδή, μπορεί να τρεπόσουν σε φυγή, μπορεί να έβγαζες από μέσα σου μία πίκρα για κάποιους ανθρώπους γύρω σας, δηλαδή να έλεγες κοίταξε τώρα η μαμά σου παράδειγμα παίρνει το δικό σου μέρος και κάτι τέτοια. Στην ουσία μπέρδευες ίσως και άλλα πρόσωπα ανάμεσά σας εσύ. Δηλαδή να έβλεπες τι κάνουν οι άλλοι για σας. Λάθος. Μεγάλο λάθος. Δεν ανακατεύουμε κανέναν γύρω από την σχέση, την προστατεύουμε. Αλλά εσύ, επειδή λες ότι εγώ έκανα πολλά πράγματα για αυτούς, κανείς δεν κάνει τίποτα για μένα. Ήθελες κάποιοι άλλοι να έρθουν να σώσουν τη σχέση σου. Δεν γίνεται αυτό. Γιατί ούτε οι άλλοι ξέραν ακριβώς τι συμβαίνει. Καταλαβαίνεις. Οπότε είχες ένα προβληματάκι πάνω σε αυτό και αντιδρούσες περίεργα να πω, εσύ ξέρεις τώρα. Άρα εδώ πέρα αυτό που με ενδιαφέρει είναι ότι πρέπει να αλλάξεις αυτού του είδους τις σκέψεις. Από τους δύο άσους, από τα δύο ξύφη μας πήγε στον άσο των ξυφών, που σημαίνει αυτό ότι η απόφαση. Βλέπεις ότι τα χαρτιά σου είναι συγκεκριμένα. Απόφαση. Απόφαση, πήρα το μάθημά μου ή όχι. Απόφαση, σταματάω να θυσιάζομαι, σταματάω να αρέσω σε όλους, δεν με ενδιαφέρει, με ενδιαφέρει να αρέσω σε μένα και σε σένα. Τέτοιες αποφάσεις πρέπει να πάρεις και να οραματιστείς το μέλλον σου με τον άνθρωπο που θέλει τέλος πάντων τη σταθερότητα, αλλά 7 κύπελα ήσασταν και οι δύο σε μια άλλη κατάσταση, μια κακή ενέργεια έχεις βάλει δηλαδή στο σπίτι σας, στη σχέση σας, και ήταν η φόβη σας στην ουσία και του ενός και του άλλου. Ο ένας είχε φόβο λόγω εγωισμών και ο άλλος είχε φόβο λόγω φοβιών. Δηλαδή δεν είχε θεραπεύσει τον εαυτό του, εσύ, από παιδικά τραύματα. Άρα πήγαινε όλο λάθος. Έτσι, πάμε να δούμε λίγο κάποιες πληροφορίες ακόμη. Πάω να δω λίγο στη Βασίλισσα Ξυφών που μας μιλά για το ότι πρέπει να βρεις τον εαυτό σου για να τα ξεκαθαρίσεις. Πρέπει να κάνεις δουλειά με τον εαυτό σου, λοιπόν, πάρα πολύ καλά σου τα λέει. Ο βασιλιάς της γης έρχεται, είπαμε, για μια σταθερότητα, ακόμη και διαζύγιο να έχετε πάρει, θέλει να σου εδικαιώσει. Τα 8 πεντάκτηνα τα δουλεύει το κορίτσι εσύ, για σένα ήταν πάρα πολύ απαιτητική αυτή η αλλαγή. Αν την έκανες, μπράβο σου, αν δεν την έκανες ακόμη, πρέπει να το καταλάβεις αυτό που λέω για να την κάνεις, αλλιώς δεν δουλεύει αυτό που σκέφτεσαι. Πάνω στη Βασίλισσα του Νερού δείχνει ότι αυτή η γυναίκα πάντα έδινε για να πάρει, να ζητιανέψει την αγάπη. Καταλαβες. Πάνω στο κρεμασμένο βγαίνει ότι εδώ έγινε θυσία, η σχέση σας, ο γάμος σας, θυσιάστηκαν όλα για τις λάθος αποφάσεις που πήρατε και οι δύο. Στην επανασύνδεση επάνω βγαίνει η οικογένεια, δηλαδή μπορείτε να ξαναγίνετε και να το τερματίσετε στην καλύτερη εκδοχή της σχέσης σας, να φτάσετε να γίνετε οικογένεια. Τα 10 ξύφη που φεύγουν τελικά από πάνω σας
σας βρίσκουν με μόνους σας στο σπίτι και να προσπαθείτε και μέσα από το σπίτι σας να κάνετε αλλαγές ακόμη και σε αυτό, γιατί πρέπει να αλλάξετε ριζικά, ίσως και μέρη του σπιτιού σας, δηλαδή το σαλόνι σας, κάτι να αλλάξετε για να αλλάξει η άβρα σας εκεί μέσα. Στα 7 κύπελα δείχνει ότι αυτά που περιμένατε δεν είχαν γίνει και δηλαδή έχετε στο μυαλό σας ότι έχει μείνει μισό αυτό που περιμένατε και είχατε προσδοκία. Στη μεγάλη αίρια λέει ότι αυτό το άτομο διαισθανθείτε την ενέργειά του, δηλαδή πρέπει κάποια στιγμή να νιώσατε ότι σας είχε πολύ ψηλά και κάπου εκεί το φοβηθήκατε εσείς. Η αυτοκράτηρα λέει ότι σκέφτεστε λάθος και είστε θυμωμένοι ακόμη και πρέπει να αλλάξετε τη σκέψη σας. Ο Άσος Ξυφών μας λέει, ο ίδιος βλέπεις πως βγαίνετε το άτομο που σε ενδιαφέρει εσύ και η αξία. Άρα ήταν θέματα και αξιών επάνω σας, νιώθατε ότι δεν σας δίνει αυτό την αξία, αυτός ένιωθε ότι δεν του δίνετε εσείς αξία, κάτι που έχει βγει άπειρες φορές στα ανοίγματά μας. Πάντως θα κρατήσεις αυτό που βγαίνει και δεν είναι τόσο εύκολο να βγει το ένας πάνω στον άλλον. Και τέλος πάντων σας λέει ότι αυτό έχετε μεγάλη αξία μέσα σας για αυτόν και αυτός για εσάς. Πάνω στο βασιλιά των ράβων βγαίνει τύχη, που σημαίνει ότι το σύμπαν σας θέλει μαζί. Πάνω στους 8 ράβδους, εδώ μόλις θεραπευτεί η σκέψη, αυτό που λέγαμε πριν, θα αλλάξουν όλα. Είχατε αρρωστήσει ενεργειακά, είχατε πέσει πάρα πολύ, γι' αυτό δεν μπορούσε να γίνει κάτι. Στη δικαίωση επάνω πέφτει η δικαίωση, αν είναι δυνατόν. Και οι δύο θέλετε να δικαιωθείτε και έτσι είναι. Πάνω στον πύργο και στα μαθήματα λέει ότι θα πρέπει να τα κόψετε τις λάθος επιλογές σας που είχατε, τις λάθος σκέψεις τέλος πάντων, να τις κόψετε μαχαίρι και να ξεκαθαρίσετε τέλος πάντων. Βλέπεις ότι όλο το άνοιγμα μιλάει για ξεκαθάρισμα. Στο να δουλέψετε τις σχέσεις πρέπει ακριβώς το μυαλό σας πρέπει να δουλέψετε, γιατί το έχετε φυλακίσει, είπαμε, και δεν μπορείτε να βρείτε λύσεις. Φυσικά και δεν μπορείτε να σκεφτείτε γιατί το μυαλό είναι μπερδεμένο. Θέλω, δεν θέλω. Για να βγω, δηλαδή ψάχνετε να βρείτε από κάποιον να σας στείλει ένα μήνυμα για να μάθετε αν θέλετε ή όχι, γιατί φοβάστε να διεκδικήσετε. Όταν θέλω κάτι το διεκδικώ. Το παίρνω, το παλεύω. Εσείς φοβάστε να αντιμετωπίσετε το φόβο σας. Δηλαδή, αν θα έστελνα ένα μήνυμα, αν θα μου απαντήσει. Αν έχετε τέτοια σκέψη, δεν μπορεί να γίνει. Διεκδικώ σημαίνει πιστεύω. Το διεκδικώ. Το χειρότερο μπορεί να συμβεί είναι να τελειώσει τελείως η ιστορία. Δηλαδή, ναι, αλλά αυτό σε ελευθερώνει. Πρέπει να τα βάλεις κάτω κάπως έτσι. Θα σε ελευθερώσει από το να κάθεσαι να περιμένεις κάτι που δεν λειτουργεί. Πώς να λειτουργήσει, αφού η σκέψη σου δεν είναι καλή. Στη δικαίωση επάνω έρχεται να σε δικαιώσει αυτό που σε έχει απελπίσει, δηλαδή να βρεθεί η λύση. Πάνω στα κορίτσια τι βγαίνει? Η εργασία. Βλέπεις, εσύ πρέπει να δείξεις, να εστιάσεις την καριέρα σου σε κάτι που νιώθεις δυνατή, να πάρεις δύναμη. Εκεί έχεις ίσως και υψηλή θέση εργασίας κάποια κορίτσια και να νιώθετε πιο ισχυρές. Εστίασε εκεί. Αν δεν έχετε εργασία, ψάξε βρες εργασία, να αποσπάσεις το μυαλό σου. Αν έχεις εργασία, ιδιαίτερα δική σου, ψάξε καινούργιες ιδέες πάνω σε αυτό. Άρχισε να ψάχνεις να βρεις καινούργια πράγματα, να αλλάξεις. Έχει κολλήσει το μυαλό σου σε παλιές σκέψεις, σε παλιά γεγονότα, ίσως και στη δουλειά σου ακόμη να σε τράβηξε πίσω όλο αυτό. Πάνω στον άνθρωπο που σε ενδιαφέρει μας μιλά για το μέλλον, θέλει μέλλον μαζί σου. Μέσα στο σπίτι σου βγαίνει ότι θέλει να έρθει αυτός ο άνθρωπος, ίσως για κάποιους με κάποιο ταξίδι. Ο θυμός σας υπήρχε γιατί ήσασταν σε λάθος στιγμή μαζί. Δεν μπορούσατε να διαχειριστείτε τη σχέση σας. Ήτανε λάθος στιγμή όταν συναντηθήκατε. Εξού και ο πύργος, για να γίνει σωστή η στιγμή, να μάθω. Ένα λάθος καρμικό που βλέπεις, δεν λέγατε και κρύβατε ο ένας τον άλλο τα πραγματικά σας συναισθήματα. Μόνο περιμένατε. Από ποιον? Από τον άλλο που είχε την ίδια σκέψη. Θα μου πεις, πού να το ξέρω? Μα πού να ξέρει αυτός, πού να ξέρεις εσύ? Να, τα αποτελέσματα τα είδες. Πάνω στη δικαίωση πλήρωσες κάρμα της μητέρας σου. Εκεί υπήρχε ένα πρόβλημα, εσύ το ξέρεις και όλες οι ιστορίες δεν είναι το ίδιο.
Πάνω στο ξεκαθάρισμα των σκέψεων είναι αυτό, άλλαξες, βλέπεις. Εδώ είναι ο πύργος κάτω-κάτω. Αυτό σου λέει μεταμορφώθηκες, έκανες τις αλλαγές. Αν θα κάνεις τις αλλαγές λοιπόν θα περάσεις στην επόμενη πύλη. Αν δεν τις κάνεις θα πρέπει να δουλέψεις λίγο ακόμα τον εαυτό σου στο μέλλον για να το καταφέρεις. Και αυτό που σου λέω, όσο πιο γρήγορα το κάνεις, τόσο πιο γρήγορα θα αλλάξουν τα πράγματα. Αλλιώς θα πηγαίνει ίσως και χρόνια αυτή η κατάσταση. Δεν σε φοβίζω με αυτό που λέω. Να πάρεις την κατάσταση στα χέρια σου θέλω. Σου έχει τύχει να σκέφτεσαι κάτι στραβό και να πηγαίνουν όλα στραβά, κάτι καλό και να πηγαίνουν όλα καλά. Άρα καταλαβαίνεις ότι απ' αλλού είναι τα πράγματα. Από το ίδιο μας το μυαλό. Εντάξει, για να δω στο μυαλό σου επάνω, ωραία, αλλάζεις εδώ, Παναγία μου, αρχίζεις και βλέπεις την εξωτερική σου πλευρά, την εσωτερική σου πλευρά, κάνεις αλλαγές και τότε αλλάζει και η τύχη σου και αυτός ο άνθρωπος θα κάνει μία μετακόμιση εσύ για να βρεθείτε, να μείνετε στο ίδιο σπίτι. Είστε απελπισμένοι γιατί πρόκειται για καρμική σχέση και κάτι δεν μπορεί να σας κόψει από αυτήν την ιστορία. Δηλαδή νιώθετε ότι κάτι σας συνδέει, ότι δεν έχει τελειώσει. Όταν θα κάνετε δουλειά πρέπει να ελευθερώσετε ίσως τα κορίτσια και τον μπαμπά, κάποια κορίτσια. Εάν έχετε θέματα με τον μπαμπά σας, θα κάνετε το πολύ απλό 3 εισπνοές βαθιές, 3 εκπνοές βαθιές κάθε βράδυ και θα λέτε αγαπημένε πατέρα τάδε, σε ευχαριστώ για τα μαθήματα που πήρα από σένα, σε συγχωρώ και σε ελευθερώνω. Εάν έχετε προβλήματα με τον μπαμπά, να φύγει αυτό το πρότυπο του μπαμπά, καλό ή κακό, που έχετε μέσα σας. Ίσως εδώ να είχε τεθεί και ζήτημα αξιών του μπαμπά σας προς εσάς, γιατί είναι και αυτό ένας κλέφτης. Δηλαδή σας κλέβει την ενέργειά σας. Είναι σαν να φοβάστε ότι ο σύντροφός σας αντιδρά σαν τον πατέρα του, θα σας αφήσει. Γι' αυτό μίλησα για θέματα παιδικής ηλικίας, για κάποιους. Ίσως ο πατέρας σας είχε φύγει, πρέπει να τον συγχωρέσετε και να τον ελευθερώσετε, γιατί θα βιώνετε την εγκατάλειψη. Θα την πιστεύετε τόσο πολύ που θα γίνετε ένα με το μυαλό σας, ένα με την ψυχή σας και θα γίνετε πραγματικότητα. Πάνω στον κλέφτη βγαίνει ότι ήρθε η ώρα να κλείσει αυτό, να κλείσει αυτός ο κύκλος του πατέρα, για να ανοίξετε καινούριο κύκλο και πάλι ακόμη μια φορά θα σου πω ότι φέτος πρέπει να το κάνεις οπωσδήποτε. Έχεις άλλους 4 μήνες, προσπάθησε να πεις αυτή τη διαδικασία για να αλλάξεις το μοτίβο σου, να αλλάξεις το κάρμα σου και μόλις το κάνεις αυτό, δηλαδή μόλις μπεις στη διαδικασία της συγχώρεσης και ελευθέρωσης, θα ξεκινήσει τύχη, επικοινωνίες και όλα αυτά που λέγαμε λίγο πριν, ώστε να αναγεννηθεί η σχέση σας, καταλαβες. Οπότε, ακόμη μια φορά θα σου πω ότι είναι όλο στο χέρι σου, με αυτό πιστεύω εγώ, αυτή είναι η δική μου σκέψη και το πιστεύω ακράδαντα. Σε όποια κατάσταση και να είστε. Γιατί είστε καρμικό, μπορείτε να δουλέψετε τη σκέψη σας εσείς απέναντι σε αυτό το άτομο, ενόραση, ενέργεια, σύνδεση. Άρα γι' αυτό λέω ότι με το μυαλό, όλα με το μυαλό. Εγώ λοιπόν βλέπω πάντα, κάθε φορά βγαίνει μια ενέργεια επανασύνδεσης, ούτως ή άλλως δεν θα σταματήσει ποτέ αυτή η ενέργεια να υπάρχει. Πάντα θα επανασυνδέονται άτομα, για τα καρμικά μιλάω πάντα, έτσι. Και πάντα θα πρέπει να λυθούν κάποια ζητήματα. Και σήμερα ακόμη μία φορά μας βγάζει ότι πρέπει να λυθούν τα δικά σου εσωτερικά ζητήματα, μέσω από σένα να διορθωθεί και το άλλο άτομο, να λύσει και εκείνο τα δικά του. Και σε αυτή την περίπτωση παλεύουμε για 2, οπότε θέλουμε δυνατή ενέργεια και όχι κατεβασμένη. Δεν μπορείς να κερδίσεις κάτι. Άρα αναλογήσου αυτό που σου είπα πριν, όσο σκεφτόσουν άσχημα, έκαμνες άσχημες σκέψεις, πέτυχες κάτι, όχι. Άρα μήπως πρέπει να δοκιμάσεις και το δικό μου τρόπο, να αρχίσεις να αλλάζεις τη σκέψη σου σιγά σιγά. Πάντα όμως πριν παίρνοντας την απόφαση. Δηλαδή, ποια είναι η απόφαση, το πιστεύω, το παλεύω, δεν το πιστεύω, το ελευθερώνω, γιατί δεν έχω τη δύναμη να το κάνω. Και αφήνω να έρθει κάτι άλλο στη ζωή μου, δεν είναι κακό, ούτε αυτό. Εντάξει, εγώ απλά θα σε ευχαριστήσω ακόμη μία φορά που είδες ένα δικό μου βίντεο. Αν θέλεις να κάνεις εγγραφή στο κανάλι για να το στηρίξεις, ευχαριστώ πολύ γι' αυτό, αλλά πάτα και το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις, να ειδοποιείσαι κάθε φορά που ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα. Αν θέλεις επίσης, ακολούθησέ με στο Instagram, τα Ρωμάνια κάτω Παυλαντέστηνη για κάρτα και συμβουλή ημέρας.
Στο Facebook τα Romania Destiny, στη σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα live παρεούλα, 2 ώρο. Ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω των 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους, εντάξει. Γίνεται καθαρά για ενδυνάμωση θα σου πω εγώ, για να πάρεις μια ελπίδα, να δεις, να δυναμώσεις. Αυτό με ενδιαφέρει εμένα, όλα τα άλλα είναι εύκολα μετά για σένα, εντάξει. Σε ευχαριστώ θερμά, να είσαι καλά, να προσέχεις πάντα τον εαυτό σου.